Αυτά είναι τα κλασικά που έχουν και καταστροφές στα τρακτέρ. Είναι πιο μικρό μέγεθος. Τα μαχαίρια. Πιο μικρό μέγεθος. Ναι. Πιο μικρό τώρα. Εντάξει, Σε αυτό το στυλ. Να δω για να έχω τέτοιο. Για να έχω ανταλλακτικά μαζί μου. Κατάλαβες. Λοιπόν, εδώ είναι το τηλεχειριστήριο, το οποίο και αυτό φορτίζει. Έχει δικό του φορτιστή, ανεξάρτητο από αυτούς τους φορτιστές. Εδώ έχει το ανταπτέρ. Ναι. Το έχουμε φορτισμένο τώρα εμείς. Κρατάει ώρες, φαντάζομαι. Λογικά ναι, κρατάει κάποιες ώρες. Ναι. Δεν ήταν όλη και πολύ μπατάρια. Εδώ έχει και λουρί για τη μέση. Περνάς στη μέση γύρω σου για να μην το έχεις συνέχεια στα χέρια. Μπορεί να θες να το αφήσεις να κάνεις κάτι άλλο. Να μην το έχεις συνέχεια στα χέρια σου. Εδώ είναι ο κεντρικός σου διακόπτης, power. Λαμπάκι λειτουργίας και λαμπάκι σήματος ότι επικοινώνησε με το μηχάνημα. Τώρα δουλεύει, έχουμε γυρισμένο το διακόπτη στο όλο, έτσι πάντα. Λοιπόν, εδώ είναι η κίνηση μπρος-πίσω, μοχλός, και εδώ είναι η κίνηση αριστερά-δεξιά. Δηλαδή, κάνεις προς τα εμπρός, κινείται προς τα εμπρός. Κάνεις προς τα πίσω, κινείται προς τα πίσω. Έτσι, και αριστερά-δεξιά. Κάνουμε τώρα γιατί είναι πολύ κοντά. Αυτή είναι η ταχύτητά του. Μπορείς να αλλάξεις ταχύτητα. Η ταχύτητα ρυθμίζεται από αυτό εδώ το μοχλάκι, speed. Ναι. Δηλαδή μπορείς να το αυξήσεις. Αυξάνει ταχύτητα. Πάει πιο γρήγορα. Πάει και όλο πιο γρήγορα. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Είναι μόνο για κανένα φόρο. Πάει και πιο γρήγορα. Για τη μετακίνηση περισσότερο. Και οι όπιστεν πάνε προς τα πίσω. Οπότε δηλαδή δεν μπορώ από εδώ να το πάω λίγο πιο χαλαρά, θα τρέξει λιγότερο άμα το πάω τέρμα πίσω. Όχι. Δεν ρυθμίζεται από εδώ η ταχύτητα, ρυθμίζεται από εδώ η ταχύτητα. Κατάλαβα, ναι, απλά λέω ναι, επειδή ένα άλλο που θα δοκιμάσει πέρυσι. Ήταν σαν το joystick του υπολογιστή, δηλαδή ανάλογα όσο το πήγαινε, τόσο μπορούσε να το ελέγξει λίγο. Όχι. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει, είναι και το τέτοιο, ωραία. Από εκεί την ταχύτητα θα προσπάθει. Γυρνάει και έτσι το αν ή γυρνάει και προχωρώντας πάλι, δεν έχει πρόβλημα. Απλώς τώρα δεν έχουμε πολύ χώρο. Σωστό. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα φώτα. Ωραία. Έτσι. Αν θες την άκουσα, να θες. Εδώ δεν έχει, αυτοί οι διακόπτες δεν λειτουργούν, είναι απενεργοποιημένοι. Το light είναι αναμένο. Το mixed control δεν είναι ενεργοποιημένο, αλλά άμα το ενεργοποιήσεις, μπερδεύονται μοχλοί. Δηλαδή, αλλάζουν λειτουργία και θα σε μπερδέψει. Αν θες δηλαδή να το χειρίζεις από εδώ μπροστά πίσω και από εδώ αριστερά δεξιά. Δουλεύεις τη μία ερπίστρια με τον έναν, την άλλη ερπίστρια με τον άλλον λευγέ. Αν θέλεις. Ναι. Μπορείς να το κάνεις. Ναι. Δηλαδή, αν το βάλεις εδώ, αντί για να πάει μπροστά, έτσι. Δουλεύει μια ερπίστρια. Σου δίνει λευγέ και ερπίστρια. Μπορεί να το θελήσεις. Δουλεύει άλλη ερπίστρια. Για μένα, μπέρδεμα είναι παρά διευκόλυνση. Αυτά, το throttle δεν δουλεύει, είναι θέμα γκαζιού της μηχανής. Μάλιστα. Αυτά είναι στις γενικές γραμμές. Βάλτε το και λίγο μπροστά. Δώσε στο Γιάννη το χειριστήριο αν είναι. Αυτό είναι στόπ ασφαλείας. Το πατάς δηλαδή. Μπερδεύτηκες, κίνδυνος, άμεσος. Και αν το ξαναπατήσεις, σηκώνεται. Όχι, το στρίβεις λίγο. Δεξιά και ελευθερώνεται. Το στρίβεις λίγο και πετάγεται προς τα πάνω. Τώρα, για να πάμε μπρος στη μηχανή, έχουμε πάντα στο on αυτό. Αυτό θέλει στο on για να πάρει μπροστά η μηχανή. Δεν παίρνει στο off. Δίνουμε γκάζι. Ωραία. Έτσι. Εδώ έχουμε αυτά που είπαμε πριν. Θα έχουμε πίσω. Εδώ βενζίνη. Ωραία. Γυρνάμε μίζα. Με το πάρει μπροστά και να η μιζούλα είναι
Είναι αυτό εδώ. Το κλειδί. Ένα... Είναι στο 0 που πάω στο 1. Στο 1 δουλεύει κανονικά. Στο start θέλει πιο δεξιά. Α, τέρμα δεξιά. Μίζα αυτοκινήτου. Α, Και παίρνει και το αφήνεις μετά. τώρα το πιάσα. Νόμιζα ότι θα τραβούσα για ένα τέτοιο. Θες το κάνεις κάτω. Βάλτε, βάλτε. Αυτό το κλειδί, δεν το αφήνεις με το κλειδί.